Πάμε στο οροπέδιο Λασιθίου να μιλήσουμε λίγο εκεί με τον δήμαρχο της περιοχής, τον κύριο Στεφανάκη. Κύριε Στεφανάκη, τι κάνετε, πώς είστε? Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ακούσαμε τον, παρακολουθήσαμε και πήραμε συνέντευξη από τον πρωταθλητή αναρρίχησης, τον Μάνθο, τον Βαλσαμίδη. Εκεί υπάρχουν οι υποδομές στο οροπέδιο, αν θέλουμε να αναδείξουμε λίγο και να δημιουργήσουμε ένα σκηνικό εκεί με τους αναρρίχητές. Βέβαια, βέβαια υπάρχουν. Το βουνό της δίχτυς θεωρείται ένα, όπως το λένε οι αναρχητές και οι λάτρες του σπορ, ένα αλπικό βουνό, και γι' αυτό το λόγο έχει δημιουργηθεί ήδη από το 1990 υποδομή ορειβατικού καταφυγίου. Μάλιστα. Στην κορυφή Στροβίλη, το οποίο εντάχθηκε και στο πρόγραμμα Leader για να ανακαινιστεί και να εξοπλιστεί με επιπλέον εγκαταστάσεις και εξοπλισμό για σπορ βουνού, για ορειβατικό σκι, ναι, σε συνεργασία με τον ΕΟΣ Λασιθίου. Μάλιστα, ωραία. Λοιπόν, Δήμαρχε, δεν είναι αυτό το θέμα μας όμως. Ναι. Το θέμα μας είναι ότι η ζωή παιδιών μαθητών δημοτικού εκεί σε μια ορεινή περιοχή, στον Άγιο Γεώργιο, θα γίνει ακόμα ευκολότερη, καθώς δωρήσατε πόσους ηλεκτρονικούς υπολογιστές, εννέα. Εννέα ηλεκτρονικούς υπολογιστές σε μια συγκυρία περίεργη και δύσκολη, ελέω, κορονοϊού. Αυτά τα παιδάκια θα έχουν κάποιους ηλεκτρονικούς υπολογιστές. Όντως, υπάρχει μεγαλύτερη ανάγκη βέβαια. Ο Δήμος καταρχήν προμηθεύτηκε 9 φορητούς υπολογιστές, λάπτοπ δηλαδή, καινούριους, σύγχρονους, με κατάλληλη οπτικοακουστική υποδομή, δηλαδή κάμερα, μικρόφωνο, λειτουργικό σύστημα κατάλληλο, και τα διαθέσαμε για τις ανάγκες του Δημοτικού Σχολείου, μαζί με εξοπλισμό για Wi-Fi. Όμως οι ανάγκες είναι πολύ περισσότερες. Υπάρχουν οικογένειες που βρίσκονται σε πολύ δύσκολο στάδιο λόγω του κορονοϊού, λόγω του ότι δεν άνοιξαν τα ξενοδοχεία, δεν υπάρχουν δουλειές, μα και η αγροτική παραγωγή ίδια έχει μειώσει κατά πολύ τους τζίρους της. Ο Δήμος, λοιπόν, το Δημοτικό Συμβούλιο έχει ψηφίσει κονδύλι 24.000 ευρώ για να διαθέσουμε και άλλο εξοπλισμό, υπολογιστές, τάμπλετ, οτιδήποτε χρειαστεί, ακόμη και δωρεάν συνδέσεις με το ίντερνετ, στα νοικοκυριά που υποφέρουν και έχουν ανάγκη τα παιδιά. Και Δήμαρχε, πολλά από αυτά τα παιδιά είναι υποχρεωμένα, όλα από αυτά τα παιδιά είναι υποχρεωμένα να συμμετέχουν και στη διαδικασία της τηλεκπαίδευσης, οπότε πρέπει να έχουν και την κατάλληλη υποδομή στο σπίτι τους. Ακριβώς. Ήδη είμαστε σε συνεργασία και με τον Διευθυντή του Δημοτικού Σχολείου και με την Διευθύντρια του Γυμνασίου και τον Διευθυντή του Λυκείου. Είμαστε σε συνεργασία και ο αρμόδιος αντιδήμαρχος, ο κ. Τζιράκης, για να καταγράψουμε αυτές τις ανάγκες και να είμαστε σε θέση να προμηθεύσουμε στα παιδιά ό,τι χρειάζεται για να λειτουργούν όσο το δυνατόν πιο ομαλά μέσα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση που έχουμε. Μάλιστα. Είναι πρωτόγνωρα όλα αυτά και για τα παιδιά τα ίδια κυρίως και για τους γονείς. Δεν μπορούν να ανταποκριθούν. Και εγώ σαν γονέας βρίσκομαι πολλές φορές σε δύσκολη θέση, γιατί έχω δύο παιδιά, πρέπει ταυτόχρονα κάποιες στιγμές να είναι στην τηλεκπαίδευση. Μάλιστα. Κατανοούμε λοιπόν τα προβλήματα αυτά και ο Δήμος είναι δίπλα στους δημότες, οτιδήποτε χρειαστεί. Στο αμέσως επόμενο διάστημα θα έχουμε και την προμήθεια των υπολείπων συστημάτων, για να μην λυθεί από κανένα το παραπάνω. Μάλιστα, Δήμαρχε, να σας ευχαριστήσω πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.